Ο Χρήστος Μπότσης είναι ο διευθυντής του Γυμνασίου Δουραχάνης. Είναι ένας άνθρωπος ξεχωριστός, μιας και ο ίδιος υπήρξε μαθητής που θύτευσε στη Δουραχάνη, σπούδασε και επέστρεψε αναλαμβάνοντας χρέη διεύθυνση στο γυμνάσιο. Σήμερα έχει 13 μαθητές για τους οποίους παλεύει να τους προσφέρει ό,τι καλύτερο μπορεί, δίνοντάς τους τα εφόδια για να συνεχίσουν στο λύκειο και φυσικά για να αποκτήσουν παιδεία. Τα παιδιά ζουν και μαθαίνουν σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον από αυτό που έχουμε συνηθίσει σαν εικόνα στο μυαλό μας όταν ακούμε σχολείο. Η φύση, η λίμνη, ο χώρος που διδάσκονται και αθλούνται είναι όλα διαφορετικά. Υπάρχουν όμως προβλήματα. Η απάντηση έρχεται αυθόρμητα. Προβλήματα υπάρχουν, λέει ο κύριος Μπότσης, αλλά έχουμε τη στήριξη της πολιτείας και κυρίως της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που συμβάλλει και μας βοηθά στην κάλυψη αναγκών που έχουν να κάνουν κυρίως με την κάλυψη ειδικοτήτων όπως οι ξένες γλώσσες, η πληροφορική και άλλες ειδικότητες. Ένα μεγάλο ζητούμενο για τον κύριο Μπότση είναι η χρήση του διαδικτύου και αυτό είναι και το μεγάλο στοίχημα που θέτει. Όπως μας εξήγησε, τα παιδιά είναι πολύ κοντά πια στην τεχνολογία και νομίζουν ότι μπορούν να βρουν απαντήσεις για τα πάντα από το ίντερνετ. Η προτεραιότητά του λοιπόν είναι να καταστούν οι καθηγητές απαραίτητοι για να κατανοήσουν οι μαθητές ότι από τον καθηγητή μπορείς να μάθεις και να γνωρίσεις πράγματα που δεν μπορείς να τα μάθεις από έναν υπολογιστή. Αφορμή στις δοθήσεις, ο κύριος Μπότσης ξεκαθαρίζει ότι στο σχολείο δεν φοιτούν μόνο παιδιά που αντιμετωπίζουν οικογενειακά προβλήματα ή που έρχονται με εισαγγελική παρέμβαση. Όπως εξηγεί, στο σχολείο υπάρχουν παιδιά που έχουν προβλήματα οικογενειακής φύσης, αλλά και μαθητές οι οποίοι δεν έχουν απολύτως κανένα θέμα. Είναι ένα σχολείο λοιπόν ανοιχτό προς όλους. Αξίζει να αναφέρουμε ότι στο δημοτικό φοιτούν 15 παιδιά και στο λύκειο 45. Υπάρχει βοήθεια από την πολιτεία με την έννοια όχι της, το να αναλάβει κανείς τα έξοδα, αλλά από την δευτεροβάθμια και την πρωτοβάθμια εκπαίδευση συνδράμουν με την, έτσι ώστε να καλυφθούν κάποιες ειδικότητες στους καθηγητές, κάποιες ώρες δηλαδή, στις ειδικότητες που εμείς δεν μπορούμε να καλύψουμε. Έτσι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την λειτουργία του γυμνασίου μας. Ποιες ειδικότητες είναι αυτές που δεν μπορείτε να καλύψετε? Είναι ξενόγλωση, είναι φυσικής αγωγής, κατά βάση, αυτές είναι οι ειδικότητες κατά βάση που δεν μπορούμε εμείς να... πληροφορικής. Τα παιδιά που βρίσκονται εδώ είναι κατά κύριο λόγο παιδιά τα οποία έχουν κάποια θέματα στις οικογένειές τους? Όχι, κάποια... όχι απαραίτητα, okay. Όχι απαραίτητα, και αυτό είναι επιδίωξή μας λοιπόν. Και αυτό οφείλεται στο λόγο του πατέρα, του πατρός Αθανασίου, ο οποίος πάντοτε επιδίωκε να μην δημιουργήσει μια δομή η οποία θα έχει μόνο προβληματικές καταστάσεις. Ήθελε να έχει την εικόνα της κοινωνίας και εδώ. Τα παιδιά που έχουν το πρόβλημα να δουν τα άλλα που δεν έχουν το συγκεκριμένο πρόβλημα και τα παιδιά που δεν έχουν το συγκεκριμένο πρόβλημα να δουν αυτά που έχουν αυτά τα προβλήματα. Γι' αυτό λοιπόν δεν είμαστε μόνο εδώ για αυτούς οι οποίοι έχουν προβλήματα, είτε είναι διαζευμένων γονέων, είτε δεν έχουν γονείς, είτε είναι με εισαγγελικές παρεμβάσεις. Είμαστε και για αυτούς οι οποίοι επιλέγουν ένα διαφορετικό σχολείο κτλ. Ένα περιβάλλον διαφορετικό, φύση. Διαφορετικό τρόπο προσέγγισης. Η διαφορετικότητα άλλωστε αυτή βγαίνει από την πρώτη στιγμή που μπαίνεις, γιατί το είναι όντως, δεν θυμίζει σχολείο, ναι. Πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ. Έχει το παραδοσιακό, ναι. Είναι ουσιαστικά σου θυμίζει το χωρίο του Γέροντα, γιατί έτσι είναι με το ξύλο όπως ασχολήθηκε όλη του τη ζωή, έχει δώσει αυτόν τον τόνο του παραδοσιακού. Mm-hmm. Αν θα μιλήσουμε για προβλήματα και για το γυμνάσιο και γενικότερα και για το δημοτικό και για το λύκειο που υπάρχουν εδώ, τι θα μπορούσαμε ας πούμε, να αναδείξουμε ώστε να βοηθηθείτε κι εσείς προς την κατεύθυνση, να γίνει ακόμη καλύτερο το σχόλιο σας? Προβλήματα. Το βασικότερο πρόβλημα είναι να κερδίσεις καταρχήν τα παιδιά και να μπορέσεις να τους πείσεις για την υποχρεωτική παρουσία σου, ότι τους είσαι αναγκαίος. Πλέον με τα ηλεκτρονικά μέσα, με το διαδίκτυο, νομίζουν ότι μπορούν να βρουν τα πάντα και δεν τους είσαι εσύ απαραίτητος. Εγώ εκεί εντοπίζω ότι υπάρχει μεγάλο θέμα για μας τους καθηγητές. Στο πώς θα μπορέσουμε αυτά τα παιδιά, όχι μόνο αυτά, αλλά γενικότερα τη νεολαία σήμερα, να τους κεντρήσουμε το ενδιαφέρον και να
τους αποδείξουμε ότι ο καθηγητής θα τους μένει πάντοτε ένα ζητούμενο, ότι πρέπει να το έχουν κοντά τους. Και σε αυτό το θέμα, αν υπάρχει κάτι που μπορεί κάποιος να μας βοηθήσει, ευχαρίστως.